τομέας της πρόληψης σαν βασικό στοιχείο της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο για την προστασία της υγείας του λαού. Στην εποχή μας είναι τεράστιες οι δυνατότητες της επιστήμης και της τεχνολογίας στην ιατρική. Έχουμε ένα πολυάριθμο υγειονομικό προσωπικό όλων των κλάδων και ειδικοτήτων. Δυνατότητες που αν αξιοποιούνται σχεδιασμένα με κριτήριο την ικανοποίηση των σύγχρονων λαϊκών αναγκών, θα οδηγούσαν σε ένα ανώτερο επίπεδο υγείας και ζωής καθολικά του λαού. Αυτό πρέπει να υπηρετεί η ανάπτυξη και όχι αυτό που βιώνει ο λαός με την ανταγωνιστικότητα και την επιχειρηματική δράση. Να βομβαρδίζεται καθημερινά προκειμένου να μειώνει τις απαιτήσεις του, να βολεύεται με το ελάχιστο και να θεωρεί πρωτοβάθμια φροντίδα μια συνταγογράφηση ή μια μέτρηση της πίεσης. Να κυριαρχεί η ατομική ευθύνη όχι μόνο με την πληρωμή πολλών από τις ανάγκες του σε υπηρεσίες υγείας, αλλά και να αναζητούν οι ίδιοι διέξοδο από ένα σκορποχώρι υποδομών και υπηρεσιών του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα που περιμένουν τους ασθενείς, παύλα πελάτες, για την απόσπαση του κέρδους. Σε μια περίοδο που η γνώση και η εξειδίκευση απαιτεί η ατομική δουλειά του κάθε υγειονομικού να εντάσσεται σε ένα ενιαίο σύστημα συνεργαζόμενων και αλληλοσυμπληρούμενων δομών και υπηρεσιών, ενισχύεται ακριβώς το αντίθετο. Τα τελευταία χρόνια η πρωτοβάθμια φροντίδα έχει μπει στο επίκεντρο των μεταρρυθμίσεων. Τα μέτρα του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και οι εξαγγελίες της Νέας Δημοκρατίας εντάσσονται στη λογική του κόστους-όφελους προκειμένου να μειωθούν παραπέρα οι κρατικές και ασφαλιστικές δαπάνες και αυτό βέβαια επιτάσσει στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για υγεία μοχλό στην καπιταλιστική ανάπτυξη. Με τον οικογενειακό γιατρό, βασικό στοιχείο της πρωτοβάθμιας φροντίδας, στοχεύουν στην αλλαγή του τρόπου με τον οποίο γίνεται η αγορά υπηρεσιών υγείας. Ο οικογενειακός γιατρός θα λειτουργεί σαν κόφτης, ώστε να διασφαλίζει ότι αυτά που θα στοιχίζει ο ασφαλισμένος δεν θα υπερβαίνουν το όριο των πετσοκομμένων προϋπολογισμών. Λένε ότι οι τόμοι αποτελούν επιπλέον ενίσχυση της δημόσιας πρωτοβάθμιας φροντίδας. Αυτό θα ίσχυε εάν αποτελούσαν αποκεντρωμένες μονάδες ενός αναπτυγμένου κρατικού συστήματος πρωτοβάθμιας φροντίδας με επαρκή σε αριθμό, σε στελέχωση και εξοπλισμό κρατικών κέντρων υγείας που θα μπορούσαν να ανταποκριθούν στις σύγχρονες ανάγκες. Κάτι τέτοιο όμως όχι μόνο δεν υπάρχει, αλλά αντίθετα ενισχύεται ως καρικατούρα και υποκατάστατο. Στην Ανατολική Θεσσαλονίκη λειτουργούν 5 τόμοι και στη Δυτική 7. Το μοναδικό κέντρο υγείας αστικού τύπου είναι του Ευόσμου, το προσωπικό είναι κυρίως αποσπασμένο από άλλες δομές και οι γιατροί επίσης μετακινούνται από νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης και της περιφέρειας για να καλύψουν τις εφημερίες. Το μόνιμο προσωπικό είναι γερασμένο, το υπόλοιπο προσωπικό είναι επικουρική με 8 μήνες συμβάσεις. Για τις ανάγκες διάγνωσης, για όλη τη Θεσσαλονίκη λειτουργούν μόλις 3 μικροβιολογικά με πολλές ελλείψεις σε αντιδραστήρια. Για ακτινογραφίες υπάρχουν μόνο 6 ιατρία και για μαστογραφία μόνο 2. Απέναντι λοιπόν σε όλη αυτή την άσχημη έως και επικίνδυνη κατάσταση στην υγεία, το εργατικό λαϊκό κίνημα γενικότερα χρειάζεται να δώσει αποφασιστική απάντηση. Ο αγώνας για ένα αποκλειστικά δημόσιο και δωρεάν σύστημα υγείας χωρίς καμιά επιχειρηματική δραστηριότητα είναι αγώνας για την ίδια τη ζωή. Η πρωτοβάθμια φροντίδα που πρέπει να αναπτυχθεί σε πανελλαδικό επίπεδο με χρηματοδότηση αποκλειστικά από το κράτος, χωρίς καμιά συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα, ΜΚΟ κλπ. Πυρήνας της πρωτοβάθμιας φροντίδας είναι το κέντρο υγείας με τα αποκεντρωμένα ιατρία και τις κινητές μονάδες που συνδέονται με αυτό. Χρειάζεται λοιπόν να είναι στελεχωμένα με όλες τις βασικές ειδικότητες. Τα κριτήρια ανάπτυξης της πρωτοβάθμιας φροντίδας πρέπει να είναι πλήρης και απόλυτη κάλυψη δωρεάν όλων των αναγκών, όλο το 24ωρο, όλες τις μέρες του χρόνου. Το κέντρο υγείας χρειάζεται να είναι κοντά στον τόπο κατοικίας, εργασίας, σπουδών. Να λαμβάνει υπόψη τις ιδιαίτερες συνθήκες κάθε περιοχής και τις ανάγκες του πληθυσμού. Ο οικογενειακός γιατρός αποτελεί βασικό στοιχείο στη σύνθεση του επιστημονικού προσωπικού των κέντρων υγείας και έχει ουσιαστικό και όχι περιορισμένο και αντιλαϊκό ρόλο όπως σήμερα. Η πρωτοβάθμια φροντίδα πρέπει να είναι προσανατολισμένη στις υπηρεσίες πρόληψης
που σημαίνει ότι απευθύνεται πριν από όλα στους υγιείς ανθρώπους, σχεδιάζει και υλοποιεί όλα τα αναγκαία προγράμματα. Φίλοι και φίλες, συντρόφισσες και σύντροφοι, το εργατικό λαϊκό κίνημα είναι ανάγκη να διεκδικήσει από το κράτος όλων όσα χρειάζονται χωρίς πλαφόν και περικοπές, χωρίς καμία πληρωμή για να έχει ο λαός όλες τις σύγχρονες υπηρεσίες υγείας, με προσλήψεις προσωπικού, με επαρκή και σύγχρονο εξοπλισμό, με πλήρη χρηματοδότηση. Με την υγεία του λαού κανένας δεν μπορεί να παίζει. Δεν μπορεί να αφαιθεί στα ψίχουλα που θα περισσέψουν από το φαγοπότι των μεγάλων επιχειρηματιών. Το γεγονός ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δήλωσε ότι θα αξιοποιήσει όλα τα θετικά μέτρα της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ στην υγεία, ότι όλα υποτάσσονται στην πιστή εφαρμογή των αντιλαϊκών δημοσιονομικών στόχων, δεν χωρά καμιά αναμονή για την οργάνωση της πάλης, για την απόσπαση λύσεων και με προοπτική βαθύτερων ανατροπών στην οικονομία και στην κοινωνία, για μια ανάπτυξη που όλες οι σύγχρονες δυνατότητες της επιστήμης και της τεχνολογίας κεντρικά σχεδιασμένα θα μπαίνουν στην υπηρεσία του λαού και άρα έτσι θα διασφαλίζεται η υπηρεσία της λαϊκής υγείας δωρεάν και καθολικά.